Αλλά δεν έχουμε σε μετά τα βάλει τα υπόλοιπα πάνω. Emre katalona iliyemen Arabes hospitagi of Arabes hospitagi elan elan Kene madizeme kemen zena iliyemen Oras kalomotagi Όλοι από σένα μαθαίνω. Ευχαριστώ πολλά. Εμείς είμαστε τις παλαιές βουνός. Είμαι τα ωραία. Τις παλαιές βουνός. Ένα σπιτάκι να μας πει όμως. Θα σε έλεγα, λες να σε ένα τραγωδία. Thank you.
Ακούς τώρα, για τους νέους μιλάω, κυρίως αυτοί το επικαλούνται, ρωτώ σαν τον σίγανε μάθες και με λέει σε ένα-δύο τηλεοματούνες και εκεί πήγα και στον Τάκη του Σάκη. Είναι πώς να λέμε τώρα, το μεταπτυχιακό. Μάστερ, το μεταπτυχιακό. Πήγα και στον Τάκη του Σάκη. Αυτό που θέλω να πω σε όλα τα παιδιά εδώ, τους μαθητές μου και σε όλους τους παρεμπεσκούμενους, είναι ότι δεν πέρασαν μόνο σαν λιράδες, μας έπλασε και σαν ανθρώπους ο Τάκης. Αυτό είναι δηλαδή και το κλάμα που ρίξαμε, ξέρω εγώ, όσοι κλάψαμε εδώ πέρα. Εσύ έκλαψες ειδικά πολύ. Το μάτιο των δακρύων και αυτό, τον Καστερινό, δεν πέρασε και από το κάμαρα. Λοιπόν, μας έπλασε και σαν ανθρώπους δηλαδή. Ήξερε να ξεπονίσει το καλό και το κακό. Αυτά θα πω για το δάσκαλό μου. Και θα πω και κάτι άλλο.